Μέσα πήγαινε. Τι αυτό, στην εστία μέσα δεν ήταν, τι. Την μπάλα την έχει ο Φωτούλτς, κόβει ο Σώστης. Την μπάλα ο Σάκης, φάουλ. Άντε εδώ πέρα πάμε. Φεύγει ο... Από τη χάει κεφαλιά. Ο Χούνος παρακολουθεί το παιχνίδι. Έλα Γιάννη, έλα τώρα. Παναγιώτη. Το πλάγιο το εκτελεί ο Κωστάκης. Φάουλ. Μελέ. Γεια σου Γιώργο. Αυτό το λέω θα σου μιλήσω μασά. Το αράουτ. Βλέπει ελεύθερο τον Πετρίδη. Ρίχνει την μπάλα στον Πετρίδη. Μπράβο κοντρολάρι. Βρε Καραγκιόζη! Και ο Μητώκας και το έλεγε με τις κάτω. Ένα δυνατό αράουτ. Ένα κόρνερ έχει κερδίσει η μεγάλη μύτη, οι Φωτούλιδες. Στο κόρνερ ο Butterflies. Γαλάλες, τι χωρίς. Έλα, συμπατήλες! Θα κουφιέσαι ρε. Αλλαγή σηκώνει. Τριπλόν, υπήσουν ένα τριπλόν. Άστο, τα γιασάει αυτό. Στήστα τους. Ωραία, αυτά έτσι. Τα τσίμπησες. Απευθεία!
Πάρε ένας παίχτες, Χριστό. Πάρε ένας παίχτες. Τι κάνει, ρε σήμερα όλους για επιτυχίες γάμο. Πατήστε μπάλα ρε, τι πάμε, τι να φτάρει. Σήμερα δεν παίζουν, μας δουλεύω. Τι κοβαλιά δεν βγάζει. Από το τώρα πήγαν να πάρουν κεφαλιά. Φύγε Φώτη! Δεν με τρόπο Φώτη. Ο Μητάγκας με τον κύριο Αντανάκη χάνει την μπάλα. Ο πίσω Γιαννάκη αυτά γι' αυτό να δει. Μία. Έλα. Σέντρα σου. Ναι, όχι, έλα τώρα. Όχι, δεν κάνω το στάλιο. Πω, χαμένη ευκαιρία. Διαφέρει να συμμέτρα διαφέρει. Μάτι ρε μάλλον. Πάντα ματέχετε, να. Ακριβώς που ήταν έχω γίνει σε ίδια στάση Βαγγέλη, σίγουρα την πάλι. Μάτι, την πήρατε. Μην χτυπάς ρε. Έλα γρήγορα. Έλα ρε ένας Ξαθάπουλε. Τρώνει παρά, κατεβάζω. Πάνω στο φωτάκι. Χάρη προς τη μία μπάλα. Την παίρνουν οι ξένοι. Να κάνουμε σχέδιο. Τι πάνω του ιστρούν είπε. Την πήρες. Πας στο Στεφανίδη. Χάρη την μπάλα. Δεν προλαβαίνει. Αποκλείω Μιχαηλίδης. Στεφανίδης. Ξαθάπουλος. Ξαθόπουλος και Σάκης. Μιχαηλίδης δηλαδή. Σέντρα απέναντι ακριβώς στον... Ξαδερφό του. Αντεκρούει αυτός ο καράντη. Πετρίδης, σηκούς. Πετρίδης κοντρόλ. Κατεβάζει την μπάλα. Κατεβάζει και ανοίγει προς το Πάρε φωτάκι. το φωτάκι. Αλλά δεν προλαβαίνει. Δεν έχει προλάβει γιατί με το φύλακα. Στήσιμη, πότε το σβήριξε. Εντάξει, μας έμαθες φυρούς όμως. Φύγε Φώτη, φύγε Φώτη. Φύγε μόνος σου, Φωτάκη, φύγε μόνος σου. Μόνος είσαι. Ωραίο. Κάνει έναν δε. Μεζάρης. Σουτ κόντο. Κόντο ρε σουτ. Όχι, πόσα για διάβολε. Σώστη, Όχι ρε, αν μπαίνουμε. Σάκης, από εκκρούει ο Πισάρης. Δεν γιατρίζει το παιχνίδι. Όχι. Μπορείς να την παραδώσει. Ξεδίνεις. Μεζάρης το φάω. Καράτε. Πες τα μέσα όλοι! Σειρά πάνω για εσύ, ξέρω να πει. Όχι ρε, πού
Vou desfake αυτά και έτσι. Да. Vou desfake, mano. Και ο μάνατζερ της ομάδας εδώ πέρα πάνω... Πανταχούπαρον. Και σε αυτό να σε φύγει εδώ. Το σέψα πολλά, κάνε να μες. Έλα! Μάτω! Γκολ! Όχι! Την άλλη φορά. Σ' άλλη φορά. Το μουστάκι εδώ! Από εκεί μεριά τα βλέπεις καλύτερα. Αύριο πως αλουμινάς είναι, πάλι τη δουλειά. Αλουμινάς είναι αυτό. Τι, μα πώς θα γίνει, Καταζάρης, δίνει την μπάλα πίσω να έρθει κερδίζει την μπάλα, ανοίγει μια παλιά για τον Σάκη, Σάκης με μία στον Πετρίδη, Πετρίδης μπαίνει μέσα, αλλά τελευταία στιγμή πιάνει τον Ρασλέβη στην μπάλα. Βλέπουμε τώρα να μετρήσει το έδαφος. Ένα μικρό τραυματισμό έχουμε εκεί του Μιχαηλίδη. Το ελεύθερο από το Φορτουλάντ. Ο Τάσος απομακρύνει. Τρέχει ο Κωστάκης, αλλά κερδίζει τελικά την μπάλα ο Τάσος. Κάνει μια τεπεβαίωση ωραία για το Φωτάκι. Ούπα, έλα Φωτή, κάνει σέντρα. Φωτάκης στεφογυρίζει, κάνει τρίπλα, κάνει και τη σέντρα. Αλλά ο Φυλάκας κάνει την μπάλα τελευταία στιγμή. Μπάλα. Κάνει μια παλιά για το Σάκη. Αλλά και ένα φάουλ έχει κερδίσει τώρα. Το είδες έτσι! Λίγο πλάγια έξω από τη μεγάλη περιοχή. Μέσα θα εκτελέσει. Εκτελεί. Πετρίδης μόνος του, κεφαλιά. Ωρα, τελευταία στιγμή ο τερματοφύλακας της μεγάλης ζήτησης το κάνει. Όχι καταραμένο, πιο μπροστά χτύπα. Φωτάκι σου πλάκας ρε γάμο. Ρε πάρτε λαχεία, ρε πάρτε λαχεία. Να σου τέχει. Λέγεται. Μια αλλαγή τώρα έγινε από πλευράς Κεραυνού. Πήγε ο Κωστάκης και πήγε ο Παπαδόπουλος με το νούμερο 12. Η μεγάλη πρίση ετοιμάζεται να εκτελέσει ένα πλάγιο out. Γίνονται μερικές κόντρες εκεί, μπερδεύονται. Τελικά κερδίζει ο Φουτσούλς και η μπάλα καταλήγει πλάγιο out υπέρ της μεγάλης βρύσης. Μεζάρης εκδικεί την μπάλα. Κάνει μια παλιά για το Φωτάκι, τρέχει αυτός. Τελικά κερδίζει την μπάλα. Όχι. Φωτουλάντ. Περνάει, παίζει μέσα. Κάνει και τη σέντρα. Περνάει μπάλα. Όχι ρε, όχι ρε. Όχι ρε Φωτούλη. Για να χέρι. Τώρα φύγε, δας. Ρε. Παναγιώτη. Παναγιώτη τα χώρι. Πότε. Πάει μπάλα στο Μάκη, αλλά μπλοκάρει τον πλάκα στην Κεραυνού. Γλίγορα. Είναι μια μεταβίβαση ευθείας για τον Φωτάκη. Φωτάκης μπαίνει. Στην ευθεία, Φωτάκι μόνος σου, φύγε. Τρέχει. Φύγε μόνος σου, φύγε. Έλα. Κάνει και τη σέντρα. Έλα. Όχι ρε Φώτη. Πιο ανοιχτά ρε Φώτη. Όχι. Πιο ανοιχτά ρε Φώτη. Τρία άτομα. Φάουλ. Και ένα φάουλ έχει γερδίσει τώρα ο Γεραμός. Έλα πιο μπροστά το πάω. Ετοιμάζεται να εκτελέσει Πιο ο μπροστά. Παπαδόπουλος. Ο Μιχάλης, προπονητής. Απευθείας μέσα. Παίρνει φορά. Μπαίνει απευθείας μέσα. Παίρνει φορά. Πού το κάνει, Κάνει μια ωραία σέντρα. Παίρνει κεφαλιά αυτός. Ο Τάσος. Όχι ρε, Κάνει το κοντρόλ της μπάλας μες στην... Έλα. Μες στην μικρή περιοχή ο Τάσος κάνει το κοντρόλ της μπάλας. Πάρετε μια καταπληκτική ευκαιρία για τον Κεραυνό χορηγιού. Ένα κόρνερ έχει γυρίσει το Κεραυνός. Θα εκτελήσει αυτό το κόρνερ που έχει κερδίσει ο Κεραυνός. Εκτελεί, αλλά η μπάλα είναι...
κάρτη. Κάτσε ρε, δεν βλέπω. Δεν έχει σημασία. Αυτό δεν βλέπω. Δεύτερο από τον Γιώτη. Το πάρει την μπάλα ο Σάκης. Παίζεται λίγο διεθνής. Ανήλεγε ωραία για τον Πετρίδη. Τώρα! Μόνος του. Σουτάρει. Κάνει σέντρα. Παπαδόπουλος το πάρει την μπάλα. Ανοίγει για τον Τάσο. Τάσος με μία για τον Έλα Κώτη. τώρα, νιά! Αλλά δίνει offside. Ανοίγει μια παλιά. Τελικά κάνει μια τρίπλα μάλλον. Μια παλιά για τον Πετρίδη. Πετρίδης κερδίζει την μπάλα. Ετοιμάζεται να μπει μέσα. Out. Πρέπει να έχει γίνει κάτι. Μούστα ρε! Μούστα! Μούστα, ακούγεται μέσα. Μούστα, εκεί. Ξυλά! Τελικά ο αρχηγός κεραυνού, ο Καράτε, κάτι λέει εκεί με τον Τελίπαπα. Τώρα! Όχι! Να το πετιέται! Μεζάρης εκτελεί το φάουλ. Καλοτραγισμένο. Έλα! Καράτε πάει να πιάσει κεφαλιά, τελικά διώχνει αμυντικός με μεγάλες βρίσκες. Έξω! Τι, καλά φάουλ, κέρδη και την μπάλα. Αλλά διώχνει το... Βαθιά μέσα! Αγγελίδης. Είναι ωραία για τον Παρασκευαίδη. Ο Παρασκευαίδης κάνει μια όχι καλή μαλλιά. Ωραία, αλλάζει ο Καράτε για τον Πετρίδη. Πετρίδης μπαίνει μέσα, κάνει και την τρίβλα. Ήρεμα, μη βιάζει! Καθυστερεί λίγο, κάνει μια σέντρα. Σαφτόπουλος πάει να πιάσει ανάποδο σουτ. Σαλίδι. Έλα! Σέντρα κάνει αυτός. Ανάποδο Καράτε. Λάμπης με την ωραία τη μύτη. Χάνει το κοντρόλ της μπάλας, μιστράει. Εκεί δεν είναι φάση, αλλά... Κάποιος μας μάτιαξε, δεν γίνεται. Καθόπουλος αυτή τη στιγμή περνάει. Σαφόπουλος! Πορτάρι, ναι! Τρεις. Τελικά Ούτε κόβει τρεις την μπάλα. είπα, αγούσα έπαιρνα το τρία. Μια Φωτάκι! παλιά τώρα για το Φωτί. Είμαστε τελικά που έχει μεγάλες βρίσκες, θα αποκρίνουμε το χέρι. Έχουμε ένα φάουλ. Ο Αθαναηλίδης ανοίγει μια παλιά για τους Σώστης. Σώστης τον κρατάει τελικά, αλλά ο διαιτητής δεν δίνει φάουλ. Περνάει μόνο στο τελικό της μεγάλης βρίσκης, αλλά είναι offside, 3 άτομα offside. Όχι, είναι βγάζονα! Τι κίτρινα, βρε, τι κίτρινα αυτά, βρε! Γιώτη εδώ! Γιατί! Διέβαλε σε μας και τέσσερις αυτούς. Δίνεται λίγο πας στο center forward της μεγάλης βρίσκης. Ρε φάντατες όσιες! Παίξτε μπάλα, ρε! 7 λεπτά, Όλοι μέσα, όλοι εκεί! Γερεμέα, πες μέσα, Γερεμέα! Ο Μεζάρης είναι Τώρα! ωραία σέντρα, φαβορισμένη. Τώρα! Πετρίδης στο σουτ και γκολ! Sensacional! Fantástico! Espetacular o gol do Neymar! Fez fila, se livrou de 3 jogadores, a tabelinha com Borges, encarou a marcação, se livrou do Angelim e na... Φάουλ που έχει γίνει πάνω στο Πετρίδη. Πεντάρι! Κάτσε φρόνημα, ρε, την πελάσα ραψ! Ποιο τράβηξε κάρτα, ρε? Πεντάρι, τι φίρμα είσαι, ρε! Ποιο έβαλε κάρτα, ρε? Γιάννο! Έλα, δώσου, γιατί δώσει να!
Όχι το δεύτερο. Κι άλλο! Όχι era σωστή, όχι era σωστή. Τελικά Αλλαγή, ωραία! Τώρα στο Φώτης! Σουτάρει! Όχι! Ωραία για τον Ξαδόπουλο, πολύ ωραία. Ξαδόπουλο στα κουνάκια στον Πετρίδη. Πετρίδης κερδίζει την μπάλα. Το Φώτη. Μπαίνει μέσα ο Φώτης. Όχι, όχι, έξω. Ο Ξαδόπουλος χάνει μια καταπληκτική ευκαιρία. Όχι, δεν άκουσα, τι Ξαδόπουλο. Τελικά ένα πλάγιο της μεγάλης βρύσης. Αυτοσκοτέσφος! Πήρα την νύχτη, έριξε! Βάλτε κι άλλο στη...